ενωμένοι, πότε νικημένοι, εργότες ενωμένοι, πότε νικημένοι. Σάρε, άγκε. Κάθονται στο εδόλιο εργαζόμενοι οι οποίοι διεκδίκησαν τα δικαιώματά τους, έτσι. Εργαζόμενοι που απεργήσανε μαζί με τους συμπαραστάτες τους δημοτικούς συμβούλους κάθονται στο εδόλιο μετά από μήνυση μιας εταιρείας, σκάνδαλο που είχε 2 νεκρούς, είχε κόσμο απλήρωτο και είχε το θράσος να κάνει και μήνυση. Και μάλιστα οι εργαζόμενοι αυτοί τώρα 3 χρόνια μετά δεν μπορούν να ανανεώσουν τα χαρτιά τους. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να αθωωθούν και η ανακύκλωση που είναι δημόσιο αγαθό να είναι στο κράτος και όχι σε κανέναν ιδιότητα. Πιστεύετε ότι τα εργατικά δικαιώματα εξακολουθούν να βρίσκονται στο απόσπασμα? Τα εργατικά δικαιώματα είναι στο στόχαστρο, ιδιαίτερα των ιδιωτών επιχειρηματιών. Κοιτάνε τα κέρδη τους και όχι τις ανάγκες των ανθρώπων. Τους αφήνουν απλήρωτους, χωρίς δικαιώματα και στο τέλος στέλνουν και τα μάτια όταν κάνουν απεργίες για να τους συλλάβουν. Αυτό έγινε στη γενική ανακύκλωση. Βλέπουμε λοιπόν εργαζόμενους να κάθονται στο εδόλιο εδώ του κατηγορουμένου, να κατηγορούνται επειδή διεκδίκησαν αυτό που θα έπρεπε όλοι οι άνθρωποι να διεκδικήσουν, τα δικαιώματά τους, τους μισθούς τους, να δουλεύουν και να πληρώνονται, έτσι. Μέχρι τώρα αρκετά άτομα δεν πληρώθηκαν. Και να το ξέρετε, από 50-60 άτομα που δουλεύανε, όλοι 15-20 χιλιάδες, δηλαδή χρόνια ήταν απλήρωτοι. Αλλιώς όπως ο Λαζόπουλος έκανε μήνυση, δηλαδή μήνυση γιατί ζητάτε τα λεφτά σας. Και μέχρι σήμερα έχουν τα πρόβληματα για τα χαρτιά τους. Δηλαδή αυτό δεν είναι ένα πολύ μεγάλο άδικο. Δηλαδή άνθρωποι ζητήσανε δικαιώματά τους και έχουν πρόβλημα με τα χαρτιά τους. Δεν μπορούν να ταξιδεύουν, δεν μπορούν να πάνε σε γυναίκα, μαμά, μπαμπά και τέτοια πράγματα. Και πόσοι είναι απλήρωτοι τώρα? Αρκετά άτομα είναι. Νομίζω πάνω από 15 άτομα ακόμα δεν έχουν πληρωθεί. Και ποσό είναι μεγάλο, δηλαδή 10.000, 8.000 και μέχρι τώρα δεν έχουν πληρωθεί. Δεν έπρεπε η κυβέρνηση οπωσδήποτε να τους δώσει δικαιοσύνη και αυτά τα πράγματα να φύγουν που τους σαματάνε τα χαρτιά τους. Ευχαριστούμε πολύ. Σήμερα έχουμε δικαστήριο, πιστεύω θα έχουμε δικαιοσύνη. Εσείς πιστεύετε ότι καλά κάνατε, διεκδικήσατε τα δικαιώματά σας, έτσι πρέπει να γίνεται? Έχουμε δίκιο, κάνουμε ευεργία. Άλλος τι μπορεί να κάνουμε, τίποτα. Σας ευχαριστώ σε όλους σήμερα που κερδίσαμε τελική νίκη. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε κύριο Αγγελάκη Γιάννη που ήταν κάθε στιγμή δίπλα μας. Κύριε Γιάννη, θα μας πείτε τι αποφάσισε δικαστήριο? Ήταν σημαντική αυτή η δίκη γιατί ήταν για μια πολύ σημαντική απεργιακή κινητοποίηση. Ήταν μια πολύ σημαντική, ήταν εμβληματικός τους αγώνας ο εργατικός, γιατί ήταν όλοι εδώ πέρα οι εργαζόμενοι από Πακιστάν, από Μπαγκλαντές, από Ινδία, Έλληνες, από Αλβανία και κηρύχθηκαν όλοι πανηγυρικά αθώοι για την κατηγορία της διατάραξης Ιακής Ειρήνης και της παράνομης βίας που είχε κάνει μήνυση η εργοδοσία της Γενικής Ανακύκλωσης ΑΕ. Έγινε δεκτή η ένστασή μας, πανηγυρικά αθώθηκαν, κρίθηκε απαράδεκτη η μήνυση, δεν χρειάστηκε να μπει καν στην ουσία το δικαστήριο. Η νίκη αυτή δικαστική ανήκει πρωτίστως στους ανθρώπους εδώ πέρα, όλα τα παιδιά, στους εργαζόμενους, και σημαίνει ότι δείχνει ότι πρέπει να αγωνιζόμαστε όλοι μαζί, να οργανώσουμε συλλογικά την προάσπιση των εργασιακών μας δικαιωμάτων και με γενικές συνελεύσεις και με απεργίες να περιφρουρούμε τις απεργίες μας και όλοι μαζί από Πακιστάν, από Μπαγκλαντές, από Ινδία, από Ελλάδα να οργανώνουμε, να οργανώνομαστε και να διασφαλίζουμε ότι οι απεργιακοί μας αγώνες θα κερδίσουν στο τέλος, όπως και έγινε. Η μήνυση μπήκε στο αρχείο, απορρίφθηκε μάλλον ως απαράδεκτη, έχουν αθωωωθεί τα παιδιά και η εργοδοσία, ο ίδιος ο εργοδότης της Γενικής Ανακύκλωσης ΑΕ, ο οποίος δεν ήρθε καν σήμερα, ούτε και οι μάρτυρες του, οι υπάλληλοι που λέγανε ότι δίθεν παρεμποδίζαμε την είσοδο στο εργοστάσιο,
Ο εργοδότης λοιπόν της Γενικής Ανακύκλωσης καταδικάστηκε σε ποινή φυλάκισης 4 χρόνια σχεδόν. 46 μήνες για την ακρίβεια, γιατί χρωστούσε στα παιδιά δεδουλευμένα ύψους ακόμα και 10.000 στον καθένα. Εργάτες ενωμένοι ποτέ νικημένοι, ήθελα να ευχαριστήσω ειδικά δίπλα από εργαζόμενους όπου ήταν πακιστανική κοινότητα Ελλάδος, οι δικηγόροι μας. Ειδικά θέλω να ευχαριστήσω Κερφά, κυρία Κομπάνο, Πέτρο Κωνσταντίνου, η κυρία Πατρική Κατρίνα Πατρικίου. Ευχαριστούμε και Ένωση Μεταναστών, ζήτω Ένωση Μεταναστών Εργατών. Ευχαριστούμε, γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας.